Έπαιζε η κόρη μου η μικρή έξω με ένα αεροπλανάκι και της λέει, Βέρα μου, λέει, τι είναι αυτό? Λέει, αεροπλανάκι, γιαγιά. Αχ, μωρό μου, λέει, βάλε με, λέει, μέσα να με πας στην πατρίδα μου. Απέναντι από τη Ρόδο βρίσκεται το τουρκικό τουριστικό θέρετρο Φετιγέ. Λίγη ώρα πιο έξω με το αυτοκίνητο, κρυμμένο καλά πίσω από ένα λόφο και μέσα σε ένα πυκνό δάσος, θα συναντήσει κανείς μια διαφορετική πόλη. Ένα ζωντανό μνημείο της παρουσίας των Ελλήνων στα παράλια. Το Λιβύσι ή Καγιάκιο, ή όπως το λένε σήμερα οι Τούρκοι, ήταν κάποτε μια πόλη που έσφιζε από ζωή και όπου χιλιάδες Έλληνες συμβίωναν αρμονικά με Τούρκους. Μέχρι που ήρθε η ανταλλαγή πληθυσμών. I heard that some old people, they didn't want to go. They said to them that 5 years later they will come back. 500 χιλιόμετρα μακριά από τη μάκρη της Μικράς Ασίας βρίσκουμε το άλλο μισό αυτής της ιστορίας, στη Νέα Μάκρη. Η γιαγιά μου, η αλήθεια, δεν μιλούσε πάρα πολύ γι' αυτά, στεναχωριότανε και έκλαιγε. Αλλά ναδράκι, γιατί ζέστηνε πολύ. Έλεγε, μας έδιωξαν από την πατρίδα μας χωρίς να φταίμε για κάτι. Τους φωνάξανε από βραδείς και τους είπανε ότι θα πάτε στην πατρίδα σας, θα φάτε μακαρόνια με τρύπες εκεί και εμείς θα σας περιμένουμε, θα ξαναγυρίσετε, να κλειδώσετε τα σπίτια σας και να φύγετε. Most of the Greek people who were going, they gave the keys of the houses to the Turkish friends. Και είχε μία Τουρκάλα γειτόνισσα που ήταν 20 χρόνια συνεταίρη στα χωράφια. Τα είχανε πάρα πολύ καλά με την Τουρκάλα αυτήν. Και της λέει, Δέσποινα, άμα αργήσεις να έρθεις στην κατσίκα, τι να την κάνω, που είχε το γάλα. Λέει, να την αρμέγεις να παίρνεις το γάλα, να πάρω, λέει, και τη γαριφαλιά σου, της λέει η Τουρκάλα. Λέει, να την πάρεις τη γαριφαλιά. I heard that Turkish friends did it that the first year, took care for the roofs, and then houses were alive, and inside of the houses furniture was there. But after the Turkish people comes from the Greece, they understood that they had an information that, okay, their Greek neighbors will not come back. Με τα χρόνια το χωριό ερήμωσε. Σήμερα εκατοντάδες πέτρινα σπίτια, σφιχταγκαλιασμένα μέσα στα στενά σοκάκια, χάσκουν ανοιχτά από παντού. Στέγες δεν υπάρχουν, μόνο κάποια σκόρπια ντουβάρια. Μια σκάλα που δεν οδηγεί πουθενά και ένα καπνισμένο τζάκι, 90 χρόνια μετά, να μοιάζει στηριγμένο στον αέρα. Όταν ήμασταν παιδιά, παίζαμε ένα παιχνίδι. Όταν βρίσκαμε στο χωριό ένα κομμάτι γυαλιού ή πορσελάνης, προσπαθούσαμε να φανταστούμε τι ήταν, σε ποιον ανήκε. Στους μικρούς δρόμους του χωριού έχουν μείνει τα αποτυπώματα του Γιώργου και του Ιμπραήμ, της Αϊσέ και της Ελένης. Δεν ήταν δικός τους πόλεμος, αλλά πλήρωσαν το τίμημα. Οι τύχοι εδώ κουβαλούν τις μνήμες τους. With Kayaköy, as a chamber of architects, we have been working on Kayaköy for many years. Με τη βοήθεια της Προέδρου των Αρχιτεκτόνων της περιοχής, Χιλάλα Λιανάκ, κάνουμε μια βόλτα στο χωριό. So what I believe is, many experts should come and they should try to guess what life was here, what the life was like here. Τούρκοι και Έλληνες αρχιτέκτονες προσπάθησαν τουλάχιστον σε 2 περιπτώσεις να πάρουν άδειες για να ξεκινήσουν εργασίες συντήρησης, καθώς οι ίδιοι θεωρούν πως το Λιβύσι είναι ένα ζωντανό ανοιχτό μουσείο αρχιτεκτονικής. And what we want is we want it to be restored and we want to be a living village. But the thing is, we've got to be very careful about the restoration because the restoration principles must be applied during the construction because Kayaköy is like an open-air architecture school for us. Σε κάθε περίπτωση όμως, οι αρχιτέκτονες συνάντησαν την άρνηση του τουρκικού κράτους. But at this time, Turkish government refused this fund and Minister Foreign Affairs, and because it's coming through Greek government, and also they said mutual
if we do this, you have to also restore one mosque or one other Turkish So it became political. Became political. It's political issue. Turkish government this time has refused. All right, this way. Την περασμένη εβδομάδα πάντως όλοι θορυβήθηκαν, καθώς το τουρκικό Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού ολοκλήρωσε τον πρώτο κύκλο ενός διαγωνισμού για εκμετάλλευση μέρους του ιστορικού χωριού. We don't want mass tourism in Kayaköy. Kayaköy, one part, little bit, some part of Kayaköy has to be brought to the life. We agree with that, some part of Kayaköy. But it should never be mass tourism, as you can see in Fethiye. This area is heritage. This area has a own culture. We have to protect this. Kayaköy is so special. It's not because building. Kayaköy makes it so special about its story. Sadness. People had to leave their place, and all population had to move. And this is the story of exchange population. Kayaköy is symbol of the message to humanity. Don't move people from their roots. Πίσω στη Νέα Μάκρη και οι υπόλοιποι ήρωες αυτής της ιστορίας αισθάνονται το ίδιο. Καταρχήν ήταν για μας ένα δώρο το ότι κρατήθηκε όπως κρατήθηκε μέχρι τώρα. Θα θέλαμε όλοι μακρινοί. Νομίζω ότι μπορώ να εκφράσω και όλων μας τον πόθο, την επιθυμία, την ευχή να συντηρηθεί όσο μπορεί καλύτερα, όσο μπορούν οι Τούρκοι οι φίλοι μας να συντηρήσουν αυτό τον οικισμό. Να δείξουν δηλαδή ευαισθησία και ενδιαφέρον. Στην υγεία σας, παιδιά μου, στην υγεία σας. Στην υγεία σας, να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Η κυρία Μαυρίκου ζει σήμερα με τις αναμνήσεις από το Λιβύσι. Τις κρατά κλεισμένες σε ένα μικρό κουτί με βότσαλα, από τον μεγαλοπρεπή περίβολο της εκκλησίας του Ταξιάρχη. Είναι από το προάβλιο του Ταξιάρχη τα χαλίκια. Πήγα στις μάνας μου στον τάφο και αυτό και για το δικό μου.